Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είμαι ο Τηλέμαχος και είναι εκπομπή Εξουσία Πολίτη. Μια εκπομπή για τα δικαιώματα του πολίτη, για τις εξουσίες που κάποιοι θέλουν να τα φέρουν και για τις αλήθειες που κάποιοι θέλουν να το κρύβουν ή να τις παραλλάσσουν με τρόπο που οι ίδιοι υποφελούνται. Και γι' αυτό σήμερα θα σχολιάσουμε κάποιες δημοσκοπήσεις που είδαν το φως της δημοσιότητας και θα πούμε τη δική μας γνώμη, τη δική μας άποψη. Να την ακούσετε, να έχετε μία δική σας πιο σφαιρική. Και για να συνεχίσω να κάνω αυτή την εκπομπή, αυτή την πολύ ωραία εκπομπή, μαζί μου έχω την Ελεάνα Σημεωνίδη, να την καλησπέρισω. Καλησπέρα, Ελεάνα. Καλησπέρα, Τηλέμαχε. Η Ελεάνα είναι μαζί μου από το πρωί, διότι είναι μάρτυρας στο δικαστήριο, μάρτυρας υποστήριξης σε μένα στην δύσκολη περίπτωση που πρωτοβαθμίως έχει κριθεί πολύ με κάθε δυσμένεια προς το πρόσωπό μου και με καμία αιτιολογία. Απολύτως καμία αιτιολογία. Απλά μια μεταφορά της κατηγορίας. Έτσι λοιπόν, Ελεάνα, έχεις έρθει στο δικαστήριο να πεις τι κοπρίτης είναι ο Τηλέμαχος, πόσο βαριά πρέπει να τον βάλουν στη φυλακή και η υπόθεσή μας κράτησε 1 λεπτό. Διότι δυστυχώς, παρότι ήμασταν από πολύ νωρίς εκεί, υπήρχαν άλλες δίκες, έφαγαν όλο τον χρόνο και αναγκαστήκαμε να πάρουμε μία διακοπή. Μία διακοπή για τον Ιανουάριο, όπου ευελπιστούμε να μην υπάρχει κάτι άλλο και να μην εμποδιστούμε να πούμε αυτά τα πράγματα που θέλουμε να πούμε και να δούμε πραγματικά οι δικαστές θα θέλουν να ακούσουν την αλήθεια ή μήπως θα μας πούν ας μείνουμε μόνο στις δικές σου πράξεις, κύριε Τηλέμαχε. Ελεάνα. Και να μείνουν στις δικές σου πράξεις, είμαι πάρα πολύ περίεργη να δω τι το αξιόπινο θα βρουν. Είναι δεύτερη φορά που έρχομαι σε δική σου. Έχεις ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ. Και μπορώ να πω ότι είσαι και τυχερή, φέρνεις γούρι, διότι στην προηγούμενη δίκη αθώθηκα που ήρθες. Ναι, πράγματι. Αθώθηκες ομόφωνα, ναι. Ναι, είχε εξαιρετικό ενδιαφέρον. Και εδώ να πούμε ότι ήρθα ως μία πολίτης, η οποία είναι φύλλα προσκύμενη στο πρόσωπό σου, αφού διάβασε και μελέτησε το έργο σου. Έτσι, δηλαδή δεν ήμασταν ούτε φίλοι ούτε κολλητοί. Εγώ σε γνώρισα μέσα από το έργο σου, μέσα από τα βιβλία σου, την αρθρογραφία σου, τα βίντεο που έχεις αναρτήσει, τις εκπομπές σου και πραγματικά έμεινα έκπληκτη με το ότι υπήρξε έστω και ένας αστυνομικός. Από ό,τι μου έχεις πει υπάρχουν και άλλοι με τις ίδιες ή έστω παρόμοιες θέσεις, αλλά έστω και ένας που βγήκε στη δημοσιότητα να ρισκάρει τόσα πολλά όσο εσύ για χάρη των πολιτών. Γιατί αυτό αντιλαμβάνομαι πολύ καλά ότι δεν το έκανες για σένα, δεν έχεις ευνοηθεί σε τίποτα από όλο αυτό. Οπότε εγώ ως πολίτης, πραγματικά έχοντας μελετήσει βέβαια και τα καθεστώτα, τα αυταρχικά κλπ. Πράγμα που με βοηθάει να καταλάβω 10 φορές καλύτερα την αξία αυτού που κάνεις, το μόνο που σκεφτόμουν είναι πώς μπορώ να βοηθήσω αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί δικάζεσαι για όλους εμάς, Τηλέμαχε. Εγώ τουλάχιστον έτσι το αντιλαμβάνομαι. Ελπίζω πραγματικά το Γενάρη να ολοκληρωθεί αυτή η δίκη και να αθωωθείς. Θεωρώ ότι θα τεθεί πολύ ενδιαφέρον νομικό προηγούμενο, όποια και αν είναι η απόφαση. Και πάμε να ξεκινήσουμε να μας δώσεις το κοντρόλ, την πρώτη κάρτα, που είναι από τα παραπολιτικά. Καταρχάς, θα ήθελα να μου πείτε αν πιστεύετε ότι η χώρα κινείται προς τη σωστή ή τη λάθος κατεύθυνση. Και έχουμε ένα 64,6%, το οποίο λέει ή λάθος ή μάλλον λάθος. Και να ευχαριστήσουμε για την κάρτα αυτή και να τη συζητήσουμε. Αυτά τα νούμερα, δεν ξέρω αν το παρατηρείς, αλλά ήταν τα νούμερα περίπου του δημοψηφίσματος. Δηλαδή το δημοψήφισμα είχε ένα 61,5, 61,3 αν θυμάμαι καλά. Όπου οι πολίτες δεν θέλανε να παραμείνουμε σε μια κατάσταση συνεχιζόμενων μνημονίων και ακόμα και με απειλή να μην μπορείς να βγάλεις τα χρήματα από τράπεζα, να μην
να έρθει κάποια χρεοκοπία, να μας διώξουν από το ευρώ, όλα αυτά που έλεγαν. Ο κόσμος ήθελε μια αλλαγή. Εντάξει, γιατί άλλος τώρα μπορείς να βγάλεις τα χρήματα από την τράπεζα, δικά σου είναι. Μας πέρασαν πολύ περίεργα μηνύματα, τα οποία ίσως ήταν και προάγγελος άλλων καταστάσεων. Αλλά ναι, προς τιμήν του ο κόσμος έδειξε ότι θέλει μια αλλαγή παρά το τίμημα και παρά τις δυσκολίες που θα πέρναγε και πέρασε πολλές. Αλλά η αλλαγή αυτή δεν έγινε σεβαστή, έτσι δεν είναι. Είδαμε να γίνεται σεβαστή και δεν νομίζω ότι κάποιος από τους πολίτες το ξέχασε αυτό. Αυτό που λες τώρα μου δίνει μια καλή πάσα για κάποια πράγματα που θα πούμε μετά για τον κύριο Τσίπρα. Και να προχωρήσουμε με την δεύτερη κάρτα μέχρι να φτάσουμε εκεί, για το σημαντικότερο γεγονός της χρονιάς στον κόσμο. Και αυτό που θεωρεί ο πολίτης πιο σημαντικό είναι το τέλος των εχθροπραξιών στη Γάζα και σε δεύτερο ρόλο η αλματώδης ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης. Να ευχαριστήσουμε το Control. Η γνώμη μου σαφώς είναι υπέρ της άποψης ότι η τεχνητή νοημοσύνη και η αλματώδης ανάπτυξη είναι όχι απλά σημαντική, είναι τρομακτικά πιο σημαντική από τον τερματισμό του ΑΒΓ πολέμου. Γιατί αυτό που δημιουργεί ο άνθρωπος είναι πολλαπλασιαστής ισχύος και δεν εννοώ μόνο εμπορικής ισχύος ή μόνο μιλιταριστικής, στρατιωτικής ισχύος. Είναι ένας πολλαπλασιασμός σκέψης και πληροφορίας, γνώσης, βοηθών. Όλα αυτά τα πράγματα σε ένα είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Και σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσα να το κατατάξω δεύτερο. Όμως όταν ο πολίτης βλέπει συνεχώς κάποιες εικόνες, ιδιαίτερα αν αυτός ο πολίτης είναι συναισθηματικός άνθρωπος, από κάποιο κράτος όπου συνεχώς, ή κάποια περιοχή όπου συνεχώς πέφτουν βόμβες, προφανώς επηρεάζεται πολύ αρνητικά. Δεν είδαμε όμως τα ίδια, ένα παρόμοιο ποσοστό για κάποιον άλλο πόλεμο. Δεν είδαμε κάτι για το Σουδάν, για παράδειγμα. Και αυτό εγώ προσωπικά το ερμηνεύω ως μία ενημέρωση και μία πολιτική η οποία θέλει να κατευθύνει μέρος της κοινωνίας προς μία κατεύθυνση σκέψης. Θα σε αφορά αυτός ο πόλεμος, όχι κάτι άλλο, όχι άλλος πόλεμος, όχι το γεγονός ότι κάποιοι άμαχοι, για παράδειγμα χριστιανοί, στην Νιγηρία δέχονται διώξεις ή στην Νότια Αφρική. Πώς σχολιάζεις εσύ? Συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ απόλυτα. Και έχει και ενδιαφέρον κιόλας να δεις συγκριτικά αυτές τις δημοσκοπήσεις ανά χρονιά. Όντως, αυτό παρατηρώ τώρα και εγώ με την κάρτα που έδειξες, ότι συμβαδίζουν με τους τίτλους των ειδήσεων και τι υπερπροβάλλεται κάθε φορά. Βέβαια, εδώ πρέπει κανείς να δει και την πηγή αυτών των δημοσκοπήσεων. Ήταν τα παραπολιτικά, έτσι. Οπότε σημαίνει ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο κοινό που έχει συγκεκριμένες προσλαμβάνωσες, συγκεκριμένα διαβάσματα. Ακριβώς. Και πάει λέγοντας. Έχει και αυτό τη σημασία του. Για όποιον δεν το γνωρίζει, να πούμε ότι τα παραπολιτικά είναι, θα λέγαμε, πιο κοντά προσκύμενα στο κυβερνών κόμμα. Ναι. Η αρθογραφία τους αυτό το πράγμα μας δείχνει, έτσι το ερμηνεύουμε και θα το σχολιάσουμε περισσότερο και στην πορεία. Να δούμε λίγο την κάρτα 3. Ποιο πιστεύετε ότι ήταν το σημαντικότερο πολιτικό γεγονός στην Ελλάδα για τη χρονιά που πέρασε? Το πρώτο είναι το σκάνδαλο του ΕΠΕΚΕΠΕ, κυριαρχεί με 40,6%. Και το δεύτερο είναι οι συγκεντρώσεις για τα τέμπη. Μετά έχουμε τη συμφωνία με τη Σεύρον, τις αγροτικές κινητοποιήσεις. Στη συνέχεια δεν διαβάζω, διότι δεν πιστεύω.
ευχαριστούμε την κάρτα. Και δεν είναι ότι δεν θέλω να δώσω αυτή την ενημέρωση, θα τη δώσουμε και αυτή την ενημέρωση για τον κύριο Πιερακάκη. Απλά μου θύμισε παλιότερα που είχαμε πάλι κάτι πομπόδεις τίτλους, που στην Αμερική είχαμε τον κύριο George Στεφανόπουλο, που ήταν πολύ κοντά στην κυβέρνηση Κλίντον, και είχαμε διθυράμβους εδώ στην Ελλάδα και τελικά κανένα καλό δεν είδαμε. Πολύ καλό για τον κύριο Πιερακάκη την αναβάθμιση αυτή σε αξιώματα, αλλά κατά πόσο θα ωφελήσει εμάς τους υπόλοιπους, κρατάω μικρό καλάθι. Ελένα. Ναι. Εντάξει, νομίζω ότι ένας τίτλος στις δημοσκοπήσεις δεν συνεπάγεται απαραίτητα ότι θα έχουμε και όφελος. Βέβαια, αν μου επιτρέπεις σε όλα αυτά, να κάνω ένα έτσι, λίγο παρενθετικό σχόλιο. Είπες πριν για συναισθηματισμό των πολιτών. Ωστόσο, το συναίσθημα είναι ένα πολύ καλό ερμηνευτικό εργαλείο, έτσι. Αλλά δεν αφήνουν και τον κόσμο να καλλιεργήσει κριτική σκέψη. Έτσι, για να έχεις κριτική σκέψη απέναντι σε αυτά που βλέπεις και ακούς, θέλει πολύ μεγάλο κόπο. Θέλει να μπορείς να παρατηρήσεις γύρω σου με ηρεμία μυαλού, να μπορείς να διαβάσεις, να κάνεις συγκριτικές μελέτες. Γιατί όχι. Δεν έχω δει να αφήνουν τον κόσμο να κάνει κάτι τέτοιο. Τον βομβαρδίζουν με ειδήσεις, ελλείψη ειδήσεων με gossip, με κίτρινο τύπο. Ανοίγεις ράδιο, ανοίγεις τηλεόραση, ανοίγεις εφημερίδα, φυλάδιο, τα social. Δεν αφήνουν χώρο στον πολίτη να σκεφτεί. Οπότε νομίζω ότι αυτοί που μας ακούν θα έπρεπε να το σκεφτούν και αυτό λίγο και να αρχίσουν να επιλέγουν πολύ καλά από ποιες πηγές διαβάζουν, από ποιες πηγές ακούν και κάπου λίγο να το κλείνουν και να παίρνουν λίγο χρόνο να σκεφτούν οι ίδιοι μόνοι τους. Για να μην το βάφουμε τελείως μαύρο, να πούμε δύο σημαντικά πράγματα, ότι σίγουρα ότι ο κόσμος βγήκε στα τάμπη στην θλιβερή επέτειο του εγκλήματος παύλα σιδηροδρομικού δυστυχήματος των Τεμπών, ότι βγήκαν εκατομμύρια Έλληνες στο δρόμο και όχι μόνο σε όλη την Ελλάδα, αλλά και σε χώρες του εξωτερικού, είναι κάτι ιδιαίτερα ευίωνο. Πάει να πει ότι ο κόσμος έχει αρχίσει και αναπτύσσει κάποια αντισώματα. Και από εκεί και πέρα αρχίζει και εκπαιδεύει την κριτική του σκέψη, κάνοντας τι? Βλέποντας την Εξεταστική Επιτροπή για τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Και γι' αυτό ο ΟΠΕΚΕΠΕ έχει πάρει αυτό το νούμερο. Και όχι μόνο είναι το 40 που είδαμε στην δημοσκόπηση, αλλά είχαμε και ένα ρεκόρ θεάσεων. Είχαμε 600.000 προβολές στο κανάλι της Βουλής. Τι σημαίνει 600.000 προβολές? Σημαίνει ότι ο κόσμος με το zapping, αυτό που κοίταζε, αυτό που προσπαθούσε να κάνει, ήταν να έχει την πρωτογενή ενημέρωση, να μην περιμένει δηλαδή από ένα mega channel, από έναν αντένα ή ακόμα και από μένα, να του πει, ξέρεις, Κωνσταντοπούλου είπε αυτό, ο Χασάπης, ο Φραπές, ο ένας ο άλλος, ο Τζιτζής, απάντησε με αυτόν τον τρόπο. Ο κόσμος προσπάθησε να ακούσει και να βγάλει γνώμη, να αποκομίσει αυτή την σοφία ο ίδιος, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το βάζω δηλαδή ως μία κορώνα, ένα επίτευγμα όλων των ανθρώπων που προσπάθησαν, έστω και σε μικρό βαθμό, αυτά τα πράγματα να βγουν στη δημοσιότητα. Έχεις δίκιο, Τηλέμαχη, έχεις δίκιο. Και σε αυτό που μου έκανε εντύπωση, επειδή δουλεύω με νέο κόσμο, παιδιά 19-20 χρονών, πρώτη φορά άκουγα να σχολιάζουν το κανάλι της Βουλής. Δηλαδή, είχα κοπέλες να μου λένε, το βλέπουμε ανελιπώς, μαζευόμαστε με τις κολλητές μου και αντί για Netflix βλέπουμε το κανάλι της Βουλής. Δεν το περίμενα, αλλά πράγματι αρχίζει και ο νέος κόσμος όντως και κινείται προς τα εκεί. Είναι μια μεγάλη απόλαυση να ξέρεις ότι αυτό το κομμάτι είναι, ή τουλάχιστον να υποπτεύεσαι ότι αυτό το κομμάτι είναι βρώμικο και να βγαίνει ένας πολιτικός της αντιπολίτευσης
να κάνει συγκεκριμένες ερωτήσεις και εσύ να ακούς τις απαντήσεις που περιμένεις. Γιατί μεταξύ μας, όταν ακούγαμε ανθρώπους να λένε θα ξεκολλώσω την εισαγγελέα και τέτοια πράγματα, προφανώς δεν είναι κάτι που ακούγεται πρώτη φορά από μένα, έχει ακουστεί σε όλα τα κανάλια. Και δεν είναι κάτι το οποίο με κάποιο τρόπο, όταν έλεγε θα δώσω 50.000 σε ένα δικηγόρο και θα είμαι έξω, δεν είναι κάτι που θα μπορούσε να στηρίξει. Οπότε το πώς θα απαντήσει αυτός ο μάρτυρας, το πώς θα κρυφτεί, το αν οι άλλοι θα τον στηρίξουν ή αν θα τον απομονώσουν ως ένα άσχημο κομμάτι του κόμματος και θα τον διώξουν. Αλλά αντί αυτού τι είδαμε? Είδαμε μια συνενοχή και είδαμε μια κάλυψη μέχρι και την τελευταία στιγμή, όπου απειλώντας μια πολιτική αρχηγό, έγιναν τα πάντα που μπορούσαν να γίνουν, ώστε αυτός ο άνθρωπος να διαφύγει της αυτόφορης διαδικασίας. Ελεάνα. Τέτοιου μεγέθους διαφθορά αρχικά καλλιεργείται για πολλά χρόνια. Έτσι, δεν είναι κάτι που δημιουργείται ξαφνικά και σκάει. Και για να επιβιώσει, αν θες, και να αναπτυχθεί, χρειάζεται ένα πολύ μεγάλο δίκτυο. Έτσι. Τώρα έχουν βγει κάποια πρόσωπα, υπάρχουν, δηλαδή σκέψου μόνο ότι εμείς για να βγάλουμε ένα χαρτί, μια άδεια, κάτι οτιδήποτε, χρειάζονται 100 εγκρίσεις, 100 υπογραφές, να περάσει από 100 υπηρεσίες. Για να κάνει κάποιος τέτοιου μεγέθους εγκλήματα, σημαίνει ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι γύρω-γύρω οι οποίοι συνεννούν σε αυτό με τον τρόπο τους. Είτε παραβλέπουν, είτε βάζουν την υπογραφή τους, είτε λαδώνονται και εκείνοι. Οπότε δεν μπορώ να πω ότι μου κάνει εντύπωση όλο αυτό. Εμένα μου κάνει εντύπωση όταν τουλάχιστον βρίσκονται αντιστάσεις σε αυτό και προσπάθεια του να μην υπάρχει πλέον διαφθορά, να μην υπάρχει πλέον συγκάλυψη. Θεωρώ ότι έχουμε ακόμα πολλά να δούμε. Και να συνεχίσουμε με την... να πούμε και το πιο αστείο της υπόθεσης, ότι ο κόσμος πλέον αρχίζει και αυτή την διαφθορά την κάνει... την χλεβάζει με τέτοιο τρόπο που την κάνει μιμίδια, δηλαδή αστείες εικονίτσες, την κάνει βίντεο με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Δηλαδή είδαμε ένα σωρό τέτοια βιντεάκια όπου ήταν η Ζωή Κωνσταντοπούλου ή κάποιος άλλος πολιτικός και απ' την άλλη ήταν ο Μαγειρίας, ήταν ο Τζιτζής και έτσι ήταν αυτά τα αστεία βιντεάκια που ή ακόμα πολύ απλοί άνθρωποι που κάποιος ρωτούσε κάτι δύσκολο, ας πούμε μια κυρία, μια δεσποινίδα ρωτούσε τα αγόρια της που ήσουν και έλεγε επικαλούμε το δικαίωμα της σιωπής. Αυτά κατακλείσαν το διαδίκτυο. Δεν προχωρούσα στη σελίδα μου στο Facebook, δεν βλέπα τις ειδήσεις, των αναρτήσεις των άλλων χρηστών και συνεχώς έβλεπα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή είναι φαινόμενο οι διαστάσεις που έπιασε αυτή η Εξεταστική Επιτροπή. Πιστεύω μέσα μου βαθιά, ότι αν υπήρχε πραγματική δικαιοσύνη στην Ελλάδα ή πραγματική αγάπη για τη διαφάνεια και όσον αφορά τη λειτουργία της δικαιοσύνης και αν υπήρχε και ένα έξυπνο επιχειρηματικό μυαλό, τι θα έκανε? Θα έλεγε βάζω σε όλες τις δικαστικές αίθουσες κάμερες και βάζω ένα συνδρομητικό κανάλι όπου δείχνω όπου μπορεί να μπει ο πολίτης και να επιλέξει ποιο δικαστήριο θέλει να δει και να το παρακολουθήσει από το καναπέ του σπιτιού του. Άρα θα μπορούσε να έχει την ενημέρωση, την πρωτογενή, χωρίς να περιμένει κάποιον συντάκτη να του πει, ξέρεις, εκείνη τη μέρα έγινε αυτό. Αφού έχει χρόνο, ναι, εντάξει, αν δεν έχει χρόνο, σίγουρα θα περιμένει το ρεζουμέ. Αλλά αν έχει χρόνο, γιατί να μην μπορεί να το δει? Όπως βλέπαμε, για παράδειγμα, πώς λένε τα τον... αμερικανικού τύπου δικαστήρια που τα είχαν κάνει reality. Ναι. Πώς λέγανε τον ηθοποιό της Καραϊβικής εκεί με τους πειρατές? Ο Τζόνι Ντεπ. Ναι, πώς βλέπαμε την γυναίκα του εκεί που τσακώνονται και το είχαν... Ναι. Και πιάσει πάρα πολύ μεγάλα νούμερα. Εντάξει, αυτό ήταν λίγο showbiz, λίγο Ναι, ήταν showbiz, αλλά όπως βλέπεις, δεν είναι μόνο η showbiz που κάνει μεγάλα νούμερα. Αν δηλαδή είχες την υπόθεση των τεμπών,
Γιατί να μην την έχεις σε κάμερα, στην κάμερα, να το βλέπει ο κόσμος κάθε μέρα τι λέγεται. Ή ας πούμε για την υπόθεση της Χρυσής Αυγής, που έχουμε και εξελίξεις και θα τις συζητήσουμε, να μπορούμε να δούμε τι συμβαίνει στην Ελλάδα μας. Σε ένα κρίσιμο, δηλαδή πώς μπορώ να δω τι συμβαίνει στη Βουλή, να παρακολουθήσω τις συνεδριάσεις. Από τη στιγμή που... Ναι, εντάξει, κάποιες πολύ ιδιαίτερες υποθέσεις που έχουν να κάνουν με παιδεραστία, μπορεί να έχουν κάποια πρόσωπα τα οποία δεν μπορούν να βγουν στη δημοσιότητα. Αλλά γενικά ο νόμος τι λέει, ότι οι συνεδριάσεις είναι δημόσιες. Άρα, αφού είναι δημόσιες, μπορώ να τις προβάλλω. Είναι λάθος ακόμα που απαγορεύεται, είναι η γνώμη μου, ότι είναι λάθος που απαγορεύεται, να βγάλεις το κινητό σου και να βιντεοσκοπήσεις μία συνεδρίαση. Και πρέπει να υπάρχει εκεί υπό την ποινή του αυτοφόρου, έτσι, και του προστίμου. Θα πρέπει να έχεις δηλαδή ειδική άδεια. Γιατί, για παράδειγμα, εγώ να μην μπορώ, για να αποκαταστήσω την τιμή μου και την υπόλοιψή μου, να πω αυτή ήταν η δίκη μου, δείτε τη στο βίντεο και κρίνετε με. Εσείς όλοι που ακούτε την εκπομπή και που με ακολουθείτε. Θέλει πολύ σκέψη αυτό. Δηλαδή, αρχικά, ναι, είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα. Σίγουρα για υποθέσεις που απασχολούν όλη την Ελλάδα, έτσι όπως ο ΠΚΠ, τα τέμπη, που ο κόσμος ταυτίστηκε με αυτά τα παιδιά και τους γονείς, έτσι. Είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ιδέα. Από εκεί και πέρα... Γι' αυτό λέμε ότι η φορολογία είναι κλοπή. Διότι το κράτος έχει τόσο... Ειδικά αν δεν βλέπεις να αποδίδουν οι παρακρατήσεις σου. Λες, τι πληρώνω ακριβώς, ποιον πληρώνω, τον ΟΠΚΠ. Διότι βλέπεις ότι το κράτος έχει έχει μύριους τρόπους να βγάλει χρήματα και αντί να βγάλει μέσα από την δική του επιχειρηματικότητα, τι κάνει? Καταστρέφει τη δική του επιχειρηματικότητα, ιδιωτικοποιεί συνεχώς κομμάτια δικά του που θα μπορούσαν να παραμείνουν δημόσια, είτε υπό την αντίληψη ότι ξέρεις, δεν έχει χρήματα, έχει χρέη, άρα πρέπει να το δώσω, ή από την άλλη αντίληψη ότι ξέρεις, το επιβάλλει η Ευρώπη. Το θέμα για μένα ως Έλληνας δεν είναι τι μου επιβάλλει κάποια ευρωπαϊκή νομοθεσία, αλλά τι πραγματικά με ωφελεί. Ναι. Και κάποια συγκεκριμένα κοινωνικά αγαθά, παρότι λιμπερταριανοί, από τη στιγμή που κάτι δουλεύει, είτε να προσπαθήσω να το αλλάξω, να το ιδιωτικοποιήσω. Τι θέλουμε, σαν την ιδιωτικοποίηση του νερού, να γίνει κάποιο ενδεχομένως μονοπόλιο και να συμβεί ακριβώς αυτό που συνέβη και με το ρεύμα. Που συνέβησαν πάρα πολλά με το ρεύμα. Ναι. Και συνεχίζουν να συμβαίνουν. Ναι. Τώρα μου θύμισες μια πραγματικά, δηλαδή, αν όποιος δεν την έχει δει, αξίζει να την ψάξει, μια εκπομπή που είχες κάνει για την ενεργειακή πολιτική. Είχατε πει απίστευτα πράγματα. Εγώ τουλάχιστον πρώτη φορά τα άκουσα στην εκπομπή σου για το τι συμβαίνει με το ρεύμα και τι. Ας τη δει ο κόσμος, ας την ψάξει, πραγματικά αξίζει. Τώρα, βέβαια, λέμε το χρέος πολλές φορές μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως πρόφαση. Έτσι, γιατί μπορώ να στο δημιουργήσω. Μην ξεχνάμε ότι με το περίφημο χαράτσι, που δεν είναι τυχαίο που το ονομάστηκε έτσι από τον κόσμο, κάποιοι άνθρωποι δεν είχαν χρέη και ξύπνησαν με χρέη, τα οποία δημιουργήθηκαν μια ανοιχτή. Από εδώ και πέρα αποφασίζω να σου βάλω φόρο ιδιοκτησίας. Τι λες, από πού και σου πού. Και ξαφνικά βρίσκεσαι να έχεις χρέος που δεν έχεις. Τώρα... Θυμάμαι πολύ καλά ότι το ρεύμα μου μονίμως ήταν 35 με 45 ευρώ και με το τέλος αναπροσαρμογής βρέθηκα στο επί 10. Ναι. Πώς ήταν δυνατόν. Αλλά κατά τα άλλα ήταν δηλαδή η καλή διαχείριση του ηλεκτρισμού από τους πάρα πολλούς που... Όχι, δεν με βοηθάει αυτό. Καλή για αυτούς που εισπράττουν, όχι για εμάς. Καλή για τους κολλητούς. Έτσι, και εδώ που μιλάς για τα αντανακλαστικά του κόσμου, είχε γίνει και αυτό, θυμάμαι, μήμα, έτσι, η ανέκδοτο ότι έπαθε καρδιά, τι έπαθε, του ήρθε ο λογαριασμός του ρεύματος. Αυτό κάτι λέει, έτσι. Πάμε να δούμε και τη δημοφιλία προσώπων, την οποία, όπως είπα, δεν την πιστεύω, αλλά παρόλα αυτά θα δείξουμε την κάρτα για να τη σχολιάσουμε, να πούμε γιατί θεωρούμε ότι είναι λάθος.
Πάμε να δούμε την κάρτα 4. Ποιο πολιτικό πρόσωπο θα χαρακτηρίζεται ως πρόσωπο της χρονιάς στην Ελλάδα για το 2025. Και πρώτον βάζουν τον Μητσοτάκη, ο οποίος έχει πολλά προβλήματα στο κόμμα του, δεν ξέρω με ποια κριτήρια. Δεύτερος, ο Πιέρα Ακάκης, πολιτικό πρόσωπο της χρονιάς, ο οποίος κατάφερε πολλά πράγματα για τον εαυτό του, να είναι καλά ο άνθρωπος. Μετά έχουμε τον Αλέξη Τσίπρα με 16%, ο οποίος κατάφερε να βγάλει ένα βιβλίο. Τέταρτη είναι η Ζωή Κωνσταντοπούλου με 10,3% και πέμπτη είναι η κυρία Καριστιανού με 7,9%. Ευχαριστούμε για την κάρτα. Η κυρία Καριστιανού, που έβγαλε περίπου το 1/5 της Ελλάδας στο δρόμο, έχει αυτό το νούμερο. Εγώ προσωπικά δεν το πιστεύω. Ή, για παράδειγμα, η κυρία Κωνσταντοπούλου, που είναι το νούμερο 1 πρόσωπο της Εξεταστικής Επιτροπής, πάλι να είναι πιο χαμηλά από τον Τσίπρα, ο οποίος είναι ένας πρωθυπουργός που απέτυχε να επανεκλεγεί φέρνοντας κάποιες ευνοϊκές λύσεις για την Ελλάδα, πόσο μάλλον μην σχολιάσουμε καν το θέμα το μακεδονικό, γιατί πες ότι είναι αριστερός και δεν το πιστεύει. Αλλά σε άλλα θέματα, όπως ήταν ηλεκτρονική πληστηριασμή και πολλά άλλα, απλά δεν κατάφερε να πείσει τους δικούς του ψηφοφόρους. Άρα ότι βγαίνει τώρα ένα success story, ένα βιβλίο, ξέρετε, φταίγαν οι άλλοι, και μιλάει ο κύριος Τσίπρας για την επανέδρυση της Δημοκρατικής Παράταξης και ανήκει στις επόμενες εκλογές. Μα ο ίδιος δεν ητήθηκε. Τι αλλάζει από τον Τσίπρα του πριν 2 χρόνια στον Τσίπρα του μετά 2 χρόνια? Τι αλλάζει ακριβώς? Η χώρα, λέει, και το πολιτικό της σύστημα χρειάζεται ισχυρή προοδευτική παράταξη, αυτά τα λέγει και πιο πριν, με πιστική εναλλακτική πρόταση διακυβέρνησης, μα ίσουν εξουσία, κύριε Τσίπρα, και είναι επίγον να αποκτήσει μέσα από μια δημιουργική διαργασία επανίδρυσης της δημοκρατικής προοδευτικής παράταξης. Δημοκρατία, όταν λέμε, συμφωνούμε με τα δημοψηφίσματα ή εννοούμε ότι τα αγνοούμε τα δημοψηφίσματα? Λοιπόν, και να προχωρήσω, δεν ξέρω αν θέλεις να το σχολιάσεις, αλλιώς να προχωρήσω σε μια κάρτα. Έχεις καλύψει απόλυτα. Η τελευταία επισήμανση για τα δημοψηφίσματα. Να πάμε στο νούμερο 6, γιατί έχει εφάμιλο χαρακτήρα, το οποίο όμως είναι από την MRB. Και έχουμε δημοτικότητα, στο μπλε είναι ευνοϊκή δημοτικότητα, ότι είναι από τους πιο καλούς. Και στο κόκκινο είναι από τους κακούς. Έχουμε τη μισή Ελλάδα που αντιπαθεί την κυρία Κωνσταντοπούλου. Την αντιπαθεί, από ό,τι καταλαβαίνω, επειδή είναι αριστερή και δεν αρέσει στην ομάδα αλήθειας κτλ. Έχουμε και πολλά τρόλ στο διαδίκτυο που τη βρίζουν. Και έχουμε ένα 30,1% που έχει πολύ καλή γνώμη για αυτήν. Είναι το μεγαλύτερο, αν προσέξεις. Το μεγαλύτερο θετικό ποσοστό. Άρα δεν μπορεί να έχεις σε αυτή την δημοσκόπηση της MRB ένα 30,1 και στην προηγούμενη δημοσκόπηση πάμε πάλι στην κάρτα 4, από το 30,1 να πέσει τόσο πολύ στο 10,3. Ή εμείς δηλαδή που τα σχολιάζουμε αυτά είμαστε χαζοί ή δεν ξέρω εγώ. Μπορεί να πει κάποιος ότι ο τύπος της δημοσκόπησης είναι διαφορετικός. Ότι εδώ πέρα τα νούμερα είναι αθροιστικά προς το 100. Όμως και πάλι αυτό που έχουμε μία δεξιά με 25% και 17%, χωρίς να βάλουμε το Βελόπουλο, η γνώμη μου είναι ότι δεν πείθει. Πιστεύω ότι τα πρόσωπα της αριστεράς θα έπρεπε να είναι πιο ψηλά και ότι αυτή η δημοσκόπηση σκοπίμως τα κρατάει εκεί που τα κρατάει. Και ενδεχομένως
και το ποσοστό του κυρίου Δένδια και αυτό να είναι ίσως λίγο πιο χαμηλό από το έργο που κάνει. Γιατί ο κύριος Δένδιας, για παράδειγμα με το νέο αμυντικό δόγμα, έχει καταφέρει να πείσει ότι, όχι σε όλα βέβαια, του Υπουργείου του, δεν είναι όλα θετικά, αλλά έχει κάνει κάποια βήματα τα οποία εγώ δεν περίμενα να συμβούν, δεν περίμενα να γίνουν. Γι' αυτό λοιπόν δεν πιστεύω αυτή την κάρτα. Και να περάσω στην κάρτα 5, στις αγροτικές κινητοποιήσεις. Τώρα έχουμε δηλαδή μια μεγάλη δημοφιλία του Κυριάκου Μητσοτάκη, αλλά ο κόσμος διαφωνεί με αυτό που συμβαίνει για τους αγρότες και θεωρεί δικαιολογημένες σε μεγάλο βαθμό τις αντιδράσεις του αγροτικού κόσμου. Πάλι αυτά τα δύο δεν μπορούν να συμβαίνουν την ίδια στιγμή. Ή ένας πολιτικός είναι αρκετά πετυχημένος, ή ο κόσμος που διαμαρτύρεται έχει δίκιο και ο πολιτικός δεν επιτυχάνει. Και θα ήθελα να εστιάσουμε και στο 64,8% που περιλαμβάνει και το κλείσιμο των εθνικών δρόμων. Ευχαριστούμε για την κάρτα. Είναι πάλι το ποσοστό του δημοψηφίσματος που λέγαμε κοντά και λίγο παραπάνω των πολιτών που λένε ότι, ξέρεις, δεν συμφωνούμε σε αυτό και θέλουμε και τη ρήξη. Εξαιρετική παρατήρηση. Βλέπουμε τον κόσμο που λέει ότι ναι, θα συμβεί κάτι το οποίο είναι εν μέρει παράνομο, όχι εν μέρει παράνομο, εν όλο παράνομο, το να κλείσουν τους δρόμους, είναι κόντρα σε κάποια συνταγματικά δικαιώματα, αλλά είναι μια επαναστατική πράξη στην οποία οδηγείται ο πολίτης, διότι δεν μπορεί να νιώθει την αδικία. Βλέπει τα εκατομμύρια, βλέπει τις Ferrari, βλέπει τις Porsche, βλέπει τις Jaguar και ο ίδιος δεν μπορεί να επιβιώσει. Και σου λέει, θα δείξω αλληλεγγύη και θα πω ότι αυτό που κάνει ο άλλος, ακόμα και αυτό που κλείνει τον δρόμο και μπορεί να είναι εις βάρος μου, θα του δείξω την αλληλεγγύη μου. Αυτό ακριβώς είναι εκείνη η κάρτα. Και πάμε να κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και να συνεχίσουμε σε λίγο μαζί. Κάποιοι κρίθηκαν ένοχοι για τις πράξεις τους. Το πλήρωσαν με την ελευθερία τους. Όταν γυρίσουν κοντά μας, ένοχοι θα είμαστε εμείς, αν τους στιγματίσουμε. Σύλλογος Συμπαραστάσεως Κρατουμένων, ο Ονίσιμος. Και πάλι μαζί για το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Αναλύουμε τις δημοσκοπήσεις, τις τάσεις στην Ελλάδα, όπως επικρατούν, όπως εμείς οι ίδιοι προσπαθούμε να τις ερμηνεύσουμε. Μαζί μου η Ελεάνα Σημεωνίδου. Καλησπέρα πάλι, Ελεάνα. Καλησπέρα. Και να δούμε και την ανησυχία των πολιτών στην κάρτα 7 για το 2026. Σύμφωνα με την ίδια έρευνα, δηλώνει ότι ανησυχεί αρκετά, γιατί μπορεί να μην τα βγάλει πέρα για το 2026. Το 31% γενικά η όλη κάρτα, αν βγάλουμε το κόκκινο κομμάτι που δεν ανησυχεί καθόλου, έχουμε ένα υπόλοιπο 29 και 31, έχουμε 60 και 12, έχουμε 72% των πολιτών να λέει ότι μπορεί να μην τα βγάλει πέρα. Υπάρχει περίπτωση να μην τα βγάλει πέρα για το 2026. Τι σημαίνει αυτό? Ευχαριστούμε για την κάρτα. Σημαίνει ακρίβεια, σημαίνει πληθωρισμός, σημαίνει πάρα πολύ μεγάλη φόρη. Είπαμε, η φορολογία είναι κλοπή. Και σημαίνει ότι
αν δεν αλλάξουν τα πράγματα ριζικά, αυτά τα νούμερα θα παραμένουν. Και αν δεν παραμένουν, θα είναι διότι θα χειροτερεύουν. Τι θέλουμε για να αλλάξει αυτή η χώρα? Το πιο σημαντικό απ' όλα. Θα το λέω και σε κάθε εκπομπή και θα το ξαναλέω. Να φύγει ο φόρος από τα καύσιμα. Αν δεν έχουμε φτηνά καύσιμα, δεν έχουμε βενζίνη στη μηχανή μας, στη μηχανή του κράτους. Δεν έχουμε αυτό που θα κινήσει όλη την οικονομία. Το να βάζουμε φόρους στα καύσιμα, το να βάζω ένα 50 στο αυτοκίνητό μου και από τα 50 ευρώ τα 30 να είναι φόροι, αυτό εμένα με περιορίζει πάρα πολύ. Περιορίζει κάθε δραστηριότητα την οποία δίνομαι να κάνω. Επίσης, θα βγει το χρήμα από την αγορά, γιατί δεν έχω να ξοδέψω, άρα δεν έχω αγοραστική δύναμη, δεν μπορώ να κινήσω την αγορά και συγκεντρώνονται κάπου σε ένα κράτος, το οποίο θα κάνει συνήθως ό,τι θέλει και αυτό το ό,τι θέλει που κάνει το κράτος, συνήθως, είναι να δίνει κάποιες υπηρεσίες, οι οποίες δεν είναι πάντοτε ωφέλιμες. Ή να δίνει χρήματα σε δικούς του ανθρώπους. Και επειδή είναι μαύρα χρήματα, αυτά τα χρήματα να ταξιδεύουν σε άλλες χώρες και σε άλλες τράπεζες. Άρα πάλι να φεύγουν από την οικονομία. Ελεάνα, δεν ξέρω αν θέλεις να διαφωνήσεις μαζί μου. Αν διαφωνήσω, τη λέμε. Δεν μπορώ να πάω κόντρα στην πραγματικότητα και αυτό που εκφράζεις είναι πέρα και πέρα αληθινό. Και δεν είναι ότι περιορίζεται μόνο η καταναλωτική δύναμη του πολίτη. Έτσι. Πραγματικά, πέρα από την κατανάλωση, θέλω να φτιάξω κάτι, να δημιουργήσω κάτι. Πρέπει να υπάρχουν αυτές οι προϋποθέσεις. Να μπορώ να είμαι ανταγωνιστικός, για παράδειγμα, αν είμαι αγρότης. Να αναπτυχθείς. Να είμαι ανταγωνιστικός, για παράδειγμα, με τον Ουκρανό αγρότη. Αν ο Ουκρανός αγρότης έχει ένα τελείως διαφορετικό φορολογικό σύστημα και πουλάει στο σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα το προϊόν του πολύ πιο φτηνά, διότι έχει πολύ μικρότερο κοστολόγιο, τότε κι εγώ αναγκαζόμενος να επιβιώσω, θα πρέπει να δώσω τόσο φθηνά, όπου απλώς θα ζω ψευτοικανοποιώντας κάποιες βασικές ανάγκες. Και τι δεν θα έχω? Δεν θα έχω δύναμη να δημιουργήσω. Να πάρω ένα καλύτερο μηχάνημα για τα χωράφια μου, για την παραγωγή μου, να φτιάξω ένα πιο μεγάλο σπίτι για τα παιδιά μου, θα αναγκαστώ να καταφύγω περισσότερο στις τράπεζες. Οι τράπεζες, αν δεν ανταπεξέλθω, θα μου στερήσουν κομμάτι της περιουσίας για τις κατάσχεσεις και θα έχουμε ένα φαύλο κύκλο όπου πάντοτε κάποιοι θα χρωστάνε. Ίσως περισσότεροι και περισσότεροι. Γι' αυτό τι λέμε, η φορολογία είναι κλοπή και ειδικότερα είναι επιζήμια στην ενέργεια. Οι αγρότες τι θέλουνε, τι λένε? Θέλουμε φθηνό ρεύμα. Τι λένε? Θέλουμε πετρέλαιο αφορολόγητο στην αντλία. Η γνώμη μου είναι να τα αποκτήσουν. Και θα πει κάποιος, γιατί να μην αποκτήσουν και άλλοι? Ας αποκτήσουν και άλλοι. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι ο αγρότης, ο Έλληνας, θα ανταγωνίζεται τον αγρότη, τον Ουκρανό ή κάποιες άλλες χώρας με διαφορετικά κοστολόγια. Δεν μπορούμε, δεν μπορεί να συμβεί. Σκοτώνουμε το δικό μας τον αγρότη. Θα τον αναγκάσουμε χώρια τα 500.000 πρόβατα, όπως ανέφερε αυτό το νούμερο ο κύριος Βελόπουλος, που σφαγιάστηκαν, που έγινε μια γενοκτονία, όπως το χαρακτήρισε η κυρία Κωνσταντοπούλου. Μια γενοκτονία του ζωικού κεφαλαίου της χώρας. Και αν θα πάρουν αυτοί οι άνθρωποι αποζημιώσεις, από πού θα τις πάρουν αυτές τις αποζημιώσεις? Από εμάς τους υπολείπους που δεν έχουμε? Ελένα. Τηλέμαχε, δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος πραγματικά να φέρει στο μυαλό του τι σημαίνει αυτό που συνέβη. Τις φωνές, τα αίματα, τους αριθμούς, δηλαδή το ζωικό κεφάλαιο τι ακριβώς
έχει συμβεί. Ένα πολύ μεγάλο Το νούμερο είναι έγκλημα, ασύλληπτο. 500.000. Είναι ασύλληπτα μεγάλο το νούμερο. Και εγώ θα σε πάω και ένα βήμα παραπέρα, έτσι, γιατί τώρα έχουμε... Και δεν είναι 500.000 που υπάρχουν τώρα, είναι 500.000 που θα συνέχιζαν να αναπαράγονται και θα συνέχιζαν πέρα από τα γαλακτοκομικά προϊόντα, θα δημιουργούσαν και ενδεχομένως θα πολλαπλασιάζονταν και θα μας έδιναν ακόμα κάτι περισσότερο. Και αντί να έχουμε το περισσότερο, βρισκόμαστε στο καθόλου. Και χειρότερα, βρίσκεσαι τώρα στο καθόλου, γιατί σκότωσες ό,τι είχες και σκότωσες και ό,τι θα είχες μελλοντικά. Έτσι. Και εδώ βέβαια πάμε λίγο και ένα βήμα, ξέρεις, παραπέρα, γιατί αναγκαστικά τι θα γίνει. Που ήδη έτσι έχουμε γίνει μεταπράτες των προϊόντων άλλων κρατών. Από πού θα φέρουν γάλα? Νομίζω το έχουμε, εγώ τουλάχιστον έχω ακούσει από συζητήσεις κάποιων οι οποίοι ήδη σκοπεύουν να απευθυνθούν στις αγορές των Βαλκανίων. Πάμε Και στην Τουρκία. Και στην Τουρκία, όπου πολλά προϊόντα, όπως καταγγέλνουν και πολιτικοί αρχηγοί, έρχονται χωρίς να έχουν τους ίδιους ελέγχους και χωρίς να έχουν τις ίδιες προϋποθέσεις με τα ελληνικά προϊόντα. Ή γενικότερα με ευρωπαϊκά προϊόντα. Δηλαδή, από τη μία έχουμε το ποιοτικό, τον αναγκάζουμε τον παραγωγό το δικό μας να έχει το ποιοτικό προϊόν, πληρώνει ένα σκασμό χρήματα, πληρώνει τους κτηνιάτρους και τη βιολογική καλλιέργεια και σου έρχεται το άλλο με τα φυτοφάρμακα ή με τις αρρώστιες, με οτιδήποτε που δεν έχει ελεγχθεί καθόλου και περιμένεις δηλαδή ο δικός σου άνθρωπος να ανταγωνιστεί αυτό. Δεν μπορεί να γίνει. Ίσως και ο στόχος είναι να μην μπορεί να γίνει. Εδώ είχαν βρεθεί λιαστές ντομάτες Τουρκίας με υπατήτηδα. Αυτό ήταν απίστευτο. Ναι, το ήλεγξα ξανά και ξανά γιατί δεν μπορούσα να το πιστέψω. Αλλά για μένα αυτό έχει... και θα το πάμε λίγο ένα βήμα παραπέρα. Δηλαδή τώρα εμείς ως Ελλάδα θα ισχυροποιούμε άλλες χώρες όπως είναι η Τουρκία, η Ουκρανία, τα Σκόπια, η Βουλγαρία, η Αίγυπτος. Θα γίνουμε δηλαδή ένας κόμβος των προϊόντων άλλων χωρών. Οπότε εγώ θα βιοπορίζομαι με 1002 δυσκολίες και ο οβολός μου θα πηγαίνει στο να ενισχύει ξένα κράτη. Τη στιγμή κιόλας που η Ελλάδα έχει και μπορεί να έχει και το έχει αποδείξει μακράν πιο ποιοτικά προϊόντα σε όλα, κτηνοτροφικά, που εγώ εντάξει το ξέρεις είμαι χορτοφάγος, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι το βλέπω σφαιρικά. Το κρέας, το γάλα, το τυρί, τα φρούτα, τα λαχανικά, το λάδι. Και έχω ταξιδέψει στο εξωτερικό, δεν μπορώ να πω ότι έχω δοκιμάσει κάπου ανώτερο ελαιόλαδο, για παράδειγμα. Έτσι, ή τα φρούτα, το άρωμα. Καταστρέφεται αυτή τη στιγμή η Ελλάδα στη ρίζα της, στα ζώα της, στη γη της και βέβαια και ο ψυχισμός των ανθρώπων. Δηλαδή όλοι αυτοί οι οποίοι έχουν περάσει από αυτό το Γολγοθά, πώς ακριβώς θα βγουν, τι ψυχική δύναμη θα τους έχει μείνει να παλέψουν για ποιο μέλλον. Και βέβαια η οικονομική κρίση πάντα καταστρέφει τουλάχιστον 3 γενιές. Αυτός που είναι σε παραγωγική ηλικία, τους γονείς και τους παππούδες, γιατί ποιος θα τους φροντίσει, ένα πολύ μεγάλο θέμα, σε τι δομές υγείας θα μπαίνουν αυτοί οι άνθρωποι και τη μελλοντική, τα παιδιά. Τις γεννήσεις που δεν υπάρχουν πλέον, έτσι, και βέβαια την ποιότητα ζωής τους. Και αυτή η τρίτη γενιά ακριβώς πού θα πατήσει να φτιάξει δική της οικογένεια, να δημιουργήσει όπως λες εσύ. Δηλαδή εδώ πλέον δεν πάμε απλά στο πώς θα αναπτυχθώ και πώς θα γίνω πιο παραγωγικός, πιο ανταγωνιστικός, αλλά αυτό δεν θα επιβιώσω, θα υπάρξει μέλλον σε πολύ πρακτικό βαθμό. Για μένα αυτά τα ερωτήματα πρέπει να τα σκεφτεί κάποιος πάρα πολύ καλά. Πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής μας τώρα και τον τρόπο αντίληψής μας. Ανακεφαλαιώνω λέγοντας ότι είμαι πολύ σκεπτικός βλέποντας αυτές τις δημοσκοπήσεις. Θεωρώ ότι είναι επηρεασμένες από κάποια συμφέροντα. Θυμίζω ότι σε άλλες περιπτώσεις, όχι μόνο στην Ελλάδα, να μην πω για την Ελλάδα, να μην πούμε για το δημοψήφισμα που λέγανε ότι περνάει το ναι, με τραγική διαφορά. Να πούμε, για παράδειγμα, για το Brexit, που όλοι λέγανε το Brexit θα ιτηθεί, το Brexit θα ιτηθεί. Το Brexit θα είναι καταστροφή. Και όλοι οι δημοσκόποι πήγαν κουβά.
Πες, πάντα κάτι μένει, έλεγε ο Κέμπελης. Νομίζω ότι σε αυτό ελπίζουν πολλοί από τους δημοσκόπους. Στη γειτονική μας, την Κύπρο, τον Φιδία. Τον Φιδία Παναγιώτου. Του δίνανε για τις ευρωεκλογές 6 με 7%. Παίρνουν τηλέφωνο δημοσκόποι, μιλούσε ο κόσμος, έλεγε ότι θέλουν το Φιδία και τους το κλείνανε. Βγήκε ο ίδιος ο Φιδίας και τα κατήγγειλε αυτά. Και στο τέλος τι πήρε? Σχεδόν 20%. Δηλαδή ένας στους 5 πολίτες στην Κύπρο επέλεξε τον Φιδία. Πού είναι το 20% και πού είναι το 6 με 7? Συμφωνώ το 6 που μέτρησε στο 7 να γίνει 8. Που δεν θα έπρεπε να συμβαίνει. Να το κάνεις 9, να φτάσει στο 9 ή να συμβεί με αναποφάσεις τελευταία στιγμής, να πάνε όλοι προς τα εκεί, να πάνε στο 10, γιατί έκανε ένα σημαντικό βίντεο και τρέλαναν τον κόσμο. Όταν βλέπεις όμως ότι έχουμε το 6 με το 7 σε σχέση με το 20, αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι κάποιοι μας δουλεύουν. Κάποιοι δεν θέλουν το καλό, το δικό μας, και κάποιοι θέλουν να μας έχουν σε μια λογική ότι θα ψηφίσει αυτό φίλε είναι πεταμένη ψήφος. Αυτό δεν θα ωφελήσει και θα βγει ο κακός. Τώρα θέλουν έναν κακό εύκολο, δηλαδή έτσι όπως λέμε στα παιχνίδια τα ηλεκτρονικά, να παίζεις στο εύκολο, να παίζεις στο easy. Έτσι δηλαδή για τον Πρωθυπουργό θέλουν έναν εύκολο και όσοι λέει τον Τσίπρα τον έχει νικήσει πολλές φορές, κάτσε να τον διαφημίσουμε. Να τον ξαναβγάλουμε στην επικαιρότητα, να το ξαναφτιάξουμε, να βοηθήσουμε να ξαναφτιάξει ένα κόμμα, να τους βάλουμε όλους μέσα, να φτάσουμε στις εκλογές, να φοβήσουμε ότι, ξέρετε, θα μας έρθει πάλι ο go back κυρία Μέρκελ που δεν τα τήρησε και να συσπυρώσουμε τον κόσμο, μην μας φύγουν σε καμία Κωνσταντοπούλου που δεν ξέρουμε τι μπορεί να περιμένει, τι να περιμένουμε, ή κανένα Βελόπουλο που μπορεί να εφαρμόσει το 15% flat tax που λέει, ή τον Άτσιο ή κάποιον άλλο που ενδεχομένως μια συγκυβέρνηση, ίσως και νέα κόμματα που είναι τώρα εκτός Βουλής, τα οποία ενδεχομένως να φέρουν λαμπρές ή έστω ήπια καλές ημέρες για την Ελλάδα. Πολύ ωραίο σκεπτικό. Νομίζω έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο, λέει, τώρα που σε ακούω, συμφωνώ. Δεν το είχα αναλογιστεί έτσι. Συμφωνώ τηλέμαχη. Και βέβαια, όντως, εδώ πέρα τώρα οι αριθμοί μεταξύ μιας λογικής απόκλησης και κοροϊδίας, εδώ πέρα νομίζω είναι πολύ ευδιάκριτα. Προς τιμήν το κόσμος αντιδρά, όντως, και σε αυτό έχεις δίκιο, συμφωνώ πάρα πολύ. Και καλό θα ήταν να συνεχίσει να αντιδρά και να σκέφτεται κριτικά απέναντι σε αυτές τις δημοσκοπήσεις, οι οποίες τελικά δεν είναι ακριβώς δημοσκοπήσεις, αλλά είναι μάλλον διαφημίσεις. Και ίσως θέλουν να έχουν την εξής επενέργεια στην ψυχολογία του πολίτη, να φοβάται να εκφράσει τη δική του άποψη. Και αν κάνω λάθος, σύμφωνα με τη δημοσκόπηση, μήπως ο απέναντί μου πιστεύει κάτι διαφορετικό, να το πω, έχω παντού εχθρούς, τι γίνεται εδώ πέρα. Δημιουργούν μια σύγχυση, θεωρώ ότι αυτός είναι ο στόχος τους. Η λύση ποια είναι? Να μιλάμε ειλικρινείς μεταξύ μας, οι πολίτες, πέρα από δημοσκόπους, και να κάνουμε αυτή την κριτική ανάγνωση όπως την παρουσιάζεις και εσύ εδώ, τηλέμαχη. Και να παρακολουθεί ο κόσμος την πρωτογενή ενημέρωση, όπως είπαμε, να συνεχίσει να βλέπει την Εξεταστική Επιτροπή στη Βουλή, να βλέπει το κανάλι της Βουλής, να βλέπει ανθρώπους που καθορίζουν το μέλλον του και να καταλαβαίνει αυτός ο πολιτικός είναι καλός, μήπως, γιατί δεν απάντησε σε αυτήν την ερώτηση, μήπως είναι εγκληματική οργάνωση, μήπως δεν είναι, και αυτός ο παράγοντας σε ποιο κόμμα ήταν και γιατί έχει, και δεν λέω απλές φωτογραφίες, μπορεί κάποιος να είχε άγνοια ότι η δράση του Α του Β ήταν η συγκεκριμένη. Αλλά από τη στιγμή που έρχεται εις γνώση του, ποιες είναι οι ενέργειές του? Καταφεύγει στον εισαγγελέα. Κάνει ενέργειες, παραπέμπει τον Α τον Β στα πειθαρχικά όργανα του κόμματος. Διότι αυτό που βλέπαμε
είναι να ρωτάει η κυρία Κωνσταντοπούλου τους καλεσμένους, σε εισαγωγικά, τους κληθέντες στην Εξεταστική Επιτροπή για εξέταση, τους κληθέντες μάρτυρες, και να τους ρωτάει, είσαστε ακόμα μέλη? Και να απαντάνε αυτοί, ναι, είμαστε, δεν έχουμε κάποια ενημέρωση. Τι σημαίνει ότι δεν έχουν κάποια ενημέρωση? Σημαίνει ότι δεν έχει γίνει κάποια πειθαρχική διαδικασία, διότι η πειθαρχική διαδικασία απαιτεί την κλήση αυτών, την έγγραφη κλήση. Θα έπρεπε να έχει πάει είτε δικαστικός επιμελητής ή να έχει πάει κάποιο email και να τους πει θα έρθεις για αυτή τη διαδικασία, διότι υπάρχει αυτό που είναι επιλήψιμο εναντίον σου, άρα δηλαδή θα το γνωρίζανε. Και θα το μαθαίνανε τελευταία στιγμή, όπως συνέβη με την κυρία με το μηχανάκι Ferrari, δεν θυμάμαι το επώνυμό της, Σεμερτζίδου. Κυρία Σεμερτζίδου, που στην Εξεταστική Επιτροπή αποφάνθηκε από άλλα μέλη του κόμματος ότι τελικά η κυρία Σεμερτζίδου δεν είναι στο κόμμα. Αστεία πράγματα. Συμβαίνουν αυτά. Έχουμε ελάχιστο χρόνο και σε έχω καλέσει και για ένα ακόμα λόγο, διότι έχουμε να δούμε και την κάρτα μας, είναι κάρτα 12. Έχουμε ακόμα ένα Land for Peace σκεπτικό, όπου η Ελλάδα στον ΟΗΕ για το Παλαιστινιακό αναφέρει ότι θέλει την λύση των 2 κρατών. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω, Ελεάνα, επειδή μελετάς την σύγχρονη ιστορία, ευχαριστούμε για την κάρτα, κατά πόσο πιστεύεις ότι οι Άραβες που είναι στο κομμάτι της Γάζας και στο κομμάτι της Ιουδαίας Σαμάριας, αναφερόμενο και ως δυτική όχθη του ποταμού Ιορδάνη, αν πιστεύεις ότι θα δεχθούν μία λύση όπου θα έχουν κάποιο κομμάτι γης και από εκεί και πέρα θα είναι τελείως δικό τους, θα έχουν τα δικά τους σύνορα, θα μπορούν να κάνουν οτιδήποτε κάνουν και πλέον θα υπάρχει ειρήνη. Δεν θα υπάρχουν ρουκέτες, δεν θα υπάρχει τίποτα. Κατά πόσο το πιστεύεις και κατά πόσο αυτή η τακτική γη για ειρήνη έχει επιτύχει στο παρελθόν. Μ' αρέσει που είσαι τόσο σαφής και συγκεκριμένος. Όντως, για να πει κάποιος ότι πιστεύω το Α ή το Β, θα πρέπει να κοιτάξει τι έχει συμβεί στο παρελθόν, τι στοιχεία, τι αποδεικτικά στοιχεία έχει στο παρελθόν. Γιατί η ιστορία επαναλαμβάνεται. Άμα κάνεις τα ίδια λάθη, ναι. Ή τις ίδιες παραλήψεις, όντως. Βέβαια, εδώ να πούμε ότι πράγματι το πτυχίο μου είναι στην ιστορία αρχαιολογία, όμως το Μεσανατολικό δεν το έχουμε μελετήσει καθόλου. Αυτό δηλαδή το έκανα καθαρά αργότερα, μέσα από άλλες κατευθύνσεις. Διότι ενώ μες στα πανεπιστήμια υπάρχει αρκετή προπαγάνδα από διάφορες ομάδες επ' αυτού, δεν υπάρχει καμία ενημέρωση και βέβαια κανένας χώρος για debate. Σε αντίθεση με το εξωτερικό, ας πούμε, όπως στην Νορβηγία που ήμουνα. Αλλά ας δούμε καθαρά την ιστορία, τη Λέμαχε. Το Land for Peace και γενικότερα η πολιτική του κατευνασμού έχει επιτύχει ποτέ και για πόσο έχει επιτύχει ακριβώς. Στο συγκεκριμένο τώρα που με ρώτησες, να φέρουμε κάποια παραδείγματα. Κάποιες φορές πέτυχε. Ας πάρουμε, ας πούμε, το παράδειγμα με την Αίγυπτο. Τους δόθηκε το Σινά το 78-79. Επετεύχθη η ειρήνη μεταξύ Αιγύπτου και Ισραήλ. Δεν ήταν η ερώτηση για την Αίγυπτο, ήταν καθαρά... Περίμενε. Με την Ιορδανία το 1994. Άρα υπάρχουν παραδείγματα στα οποία, ναι, όντως το Ισραήλ το πέτυχε αυτό. Πού δεν το πέτυχε αυτό? Με τους Παλαιστινίους. Δεν υπάρχει ούτε ένα παράδειγμα. Για να μπορώ να φέρω, από όσο γνωρίζω, που να δόθηκαν εδάφη, να δόθηκαν resources, να δόθηκαν πηγές και να επετεύχθη η ειρήνη και να μην υπήρχε μια φοβερή ανταλλαγή ρουκετών. Κατά μια φοβερή σύμπτωση στην Ελλάδα το μαθαίναμε, γιατί το παρακολουθώ πάνω από 10-15 χρόνια αυτό το πράγμα. Στην Ελλάδα πάντα το μαθαίναμε όταν πλέον το Ισραήλ ανταπαντούσε.
Όταν οι Παλαιστίνοι έσπαγαν εκεχηρίες, δεν το μαθαίναμε ποτέ, παρά μόνο παρακολουθούσαμε τον ξενόγλωσσο τύπο. Στην τηλεόραση ακούγαμε όταν το Ισραήλ απάνταγε και κάπου εκεί έρχεσαι και λες, τι συμβαίνει εδώ. Να φέρουμε κάποια άλλα παραδείγματα. Το 93-95 οι συμφωνίες του Όσλο, τι πέτυχαν ακριβώς, τη δεύτερη Ιντιφάντα. Να φέρουμε την αποχώρηση. Να εξηγήσουμε λίγο στον κόσμο τι είναι η Ιντιφάντα. Ναι, να ολοκληρώσω και πες. Αποχώρησε από τη Γάζα το 2005. Τι πέτυχαν τηλέμαχοι, να ανέβει η Χαμάς στην εξουσία και να οδηγήσει πού? Σε ένα ριζοσπαστικό Ισλάμ. Ούτε οι ίδιοι οι Παλαιστίνοι περνάνε καλά υπό την ηγεσία της Χαμάς. Για όποιον δηλαδή θέλει να ανοίξει τα μάτια του και να το δει αυτό, υπάρχει μια φοβερή πληθώρα στοιχείων. Και τώρα έχουμε και το Google Translate, οπότε μπορείς να ψάξεις και σε πολλές γλώσσες. Δεν υπάρχει δηλαδή δικαιολογία της άγνοιας. Και βέβαια που οδήγησε πάλι όλο αυτό τους Ισραηλινούς στην 7η Οκτωβρίου. Πόσο δηλαδή θα δώσουν ακόμα? Και βέβαια εδώ για εμάς, συγγνώμη, μικρή παρένθεση, αλήθεια, την μισή έγνοια και που δίνουμε για το Παλαιστινιακό να δίναμε στην Κύπρο, θεωρώ ότι θα ήμασταν άλλο κράτος, άλλη δύναμη στη Μεσόγειο. Εγώ λέει τέτοια ζέση που βλέπω από συνομιλίκους μου και νεότερους και μέσα στα πανεπιστήμια και στις μη κυβερνητικές και στις ομάδες για το Παλαιστινιακό, που μεταξύ μας η μισή, αν τους ανοίξει ένα χάρτη, δεν ξέρουν να σου δείξουν πού είναι τι. Το περίφημο From the River to the Sea, όταν τους ρώταγες ποιο ποτάμι, ποια θάλασσα, δεν ξέρω να σου πούν. Λίγο τιμή. Τώρα, ας πούμε, διάβαζα πρόσφατα κάποια ποίηματα υπέρ της Παλαιστίνης. Το οποίο είναι πάρα πολύ γνωστό, αλλά είναι γενοκτονικού τύπου σύνθημα. Και είναι πάρα πολύ διαδεδομένο. Εννοείται. Αλλά δεν δέχεται καθόλου το Ισραήλ. Σου λέει από τη μία μεριά μέχρι την άλλη δεν θα υπάρχει κανένας. Δεν θα υπάρχει το εβραϊκό κράτος καθόλου. Γενικά το έχω διαβάσει από αυτές τις ομάδες. Και να πούμε ότι και ο Ισλαμιστής, ο Μακελάρης στην Αυστραλία, ήταν σε τέτοιες διαδηλώσεις με συνθήματα όπως αυτό που είπες, globalizing the fund, δηλαδή αυτή η ενέργεια που είχαν κάνει οι Παλαιστίνοι να πάρουν τα όπλα εναντίον των Ισραηλινών, οι Άραβες Παλαιστίνοι, και το gas the Jews, δηλαδή πάλι θάλαμη αερίων για τους Εβραίους. Και τα λέμε τώρα και τα αναπαράγουμε ποιοι βρε τηλέμαχοι. Συγγνώμη, αλήθεια, εμείς που να μετρήσουμε πόσες γενοκτονίες έχει υποστεί ο ελληνισμός, είναι θαύμα που υπάρχουν ακόμα στο χάρτη. Γι' αυτό τρελαίνομαι όταν ακούω Έλληνες να τα αναπαράγουν αυτά. Είναι θλιβερό που υπήρχαν αυτά τα δείγματα. Η αστυνομία της Αυστραλίας δεν έκανε τίποτα. Όπως αντίστοιχα, θυμάμαι, δεν έκανε στην Αγγλία τίποτα και είχαμε παρόμοια φαινόμενα. Ενώ είχαμε προειδοποιηθεί, εννοείς. Ναι. Λοιπόν, δυστυχώς δεν έχουμε περισσότερο χρόνο για να το αναπτύξουμε περισσότερο αυτό το θέμα. Ευχαριστούμε τους τηλεθεατές που μέχρι αυτή τη στιγμή ήταν κοντά. Ελπίζω στο μέλλον να έχω κάποια ευχάριστα νέα να σας μεταδώσω για τις δικές μου υποθέσεις και γενικότερα για αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα μας. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Γεια χαρά.